έτσι. Και τ' άλλο. Έτσι. Και αυτό που φόρεσε, το σιδέρωσε πρώτα. Τελείωνε. Άστα, έχει ξεφύγει τελείως αυτός, φίλε. Να σου πω, πρέπει να τον ξανακάνουμε άνθρωπο. Κάνεις άνθρωπο εμένα. Ερχόμαστε, έλα. Γεια. Τι λέει, θα κυκλοφορήσουμε μόνοι μας απόψε? Σε κούραση συμβίωση, Όχι, βρε, τι λες. Απλώς τώρα ήρθε ο. Πες τα χρυσό στο ματάκι. Το ονοματάκι σου. Η μαμά μου έχει πει να μην μιλάω με αγνώστους. Αχ, τι καλά που κάνει η μαμά. Να σου πω, έλα μαζί μας παρέα να γνωριστούμε, να μην είμαστε άγνωστοι. Όχι, εμείς αν είναι να βγούμε, θα βγούμε μόνοι μας με τον Τάκη. Εσύ δεν μ' αρέσεις. Τι παιδί είναι αυτό, ρε, κοίτα κούνημα. Ρε, τι λες τώρα, είναι κούρτη διαχειριστή αυτή. Και. Τι και. Σε κουστάρει τρελά το παιδί, έτσι, σε κουστάρει τρελά, ρε. Ακόμα σχολείο πάει. Ναι, αλλά αυτά που πρέπει να ξέρει, τα ξέρει και με το παραπάνω, να σου πω. Σαν ξέρω Λούκου μου, σε κοιτάζει. Το πέμπτο μήνυμα που σου αφήνω. Υποθέτω ότι έχεις βγει με το Μίλτο, αλλά αυτό είναι που με κάνει και ανησυχώ. Τουλάχιστον πάρε με ένα τηλέφωνο να δω ότι είσαι καλά. Το κελί 33 μπήκα στον κορίδαλο. Είχα ματιά 13, μα δεν βρίσκω το κλειδί. Μα δεν παίρνει το... Κάτσε πίσω μου συνέχεια. Άσε με. Το κλειδί. Αυτό είναι από το γράμμα του κυφού. Τι ωραία που βάζεις το κλειδί. Εδώ κάτσε, στιβαίνω. Γεια σου, μωρό, τι κάνεις? Μια χαρά, εσύ. Ωραία, ωραία. Τάκη, σου έχω αφήσει 100 μηνύματα. Μπορείς να μου πεις που ήσουνα? Πού ήσουν, ζουζουνάκι. Αγάπη μου, έμεινα κινητό χαμήλ μπατάρ. Χαμήλ μπατάρ, λέει, ρε. Θα ξεφτυλισμένο τα αστεία μου. Συγχαρητήρια. Καταφέρατε και γίνατε τύφλα. Όχι, αγάπη μου, ρε. Μα κάτι μου ρίξανε μέσα ψυκτικό μου. Α, ναι, παγάκια σου ρίξανε. Να πεις τον ηλίθιο να σκάσει. Α, εσένα λέει, εσένα λέει. Αγάπη μου, θα τα πούμε καλύτερα το πρωί, αγάπη μου, για τώρα δεν στάζω, πάει κοιμηθώ. Τώρα είναι πρωιτάκι. Τότε το μεσημέρι, αγάπη μου, πάω κοιμηθώ, γιατί θα κοιμηθώ, πρέπει να κοιμηθώ. Ναι, θα κοιμηθείς. Αλλά στον καναπέ με το φίλο σου. Ναι. Καληνύχτα. Έλα να κάνουμε αγάπουλες, έλα κι αγκαλίσεις. Καλά, μόνο όταν είσαι μεθυσμένος με θες. Πω φασόλια που μάζεψα. Καλώς την ναι. Καλησπέρα. Παίζουμε χαρτιά, κερδίζω. Τι μούτρα είναι αυτά? Άσε με γιατί με να σκάσω. Έχει έρθει ένας φίλος του Τάκη στο σπίτι και με έχει φέρει στα όρια μου. Χθες το βράδυ βγήκανε και γίνανε τύφλα. Και τώρα έρχομαι από τη δουλειά και λείπουνε πάλι. Ελεύθερος είναι ο φίλος του. Μόλις χώρισε. Αμάν, αυτή είναι η πιο επικίνδυνη. Μη δουν ζευγάρι, αμέσως να το χωρίσουν. Βέβαια, να μείνει ρέστος ο φίλος, αλυτεύουνε παρέα. Και ο πρώην άντρας της με φίλους έβγαινε και στο τέλος της τα φόρεσε. Έλα, σταμάτα, δεν έχουμε αποδείξεις γι' αυτό. Ναι, καλά. Κοίτα να τον ξεφορτωθείς αυτόν. Θα σας κάνει χαλάστρα, παιδί μου. Ή μπορείς να τον εκμεταλλευτείς για να μάθεις πράγματα για τον Τάκη. Τι να μάθω μωρέ για τον Τάκη, τον ξέρω σαν την τσέπη μου. Ναι, καλά. Ποτέ δεν ξέρεις έναν άντρα αν δεν τον ακούσεις να μιλάει με τους φίλους του. Σωστό. Μίλησε πείρα. Έχω μια ιδέα. Λοιπόν, έχω την ενδοεπικοινωνία της αδελφής μου από τότε που έμενε εδώ με το μωρό. Θα πάρουμε το ένα μηχάνημα, θα το βάλουμε στο σαλόνι σας και το άλλο εδώ και να τους ακούμε. Δηλαδή, τι μου λες, να κατασκοπέσω τον άνθρωπό μου? Ναι! Ρε εσύ, χάλια το κάνανε σαν το δικό μας. Πού να το βάλω, πού κάθονται συνήθως? Ακολούθησε τα ίχνη από τα πατατάκια και θα το βρεις. Δεν το πιστεύω ότι το κάνω αυτό. Μόνο έτσι θα καταλάβεις αν είναι ο άντρας της ζωής σου ή αν χάνεις το χρόνο σου. Φίλε, αυτό που κοιτάω στη γυναίκα είναι πατούσα. Αμ' άρεσε η Λουκία, καθαρίζεις κι αύριο. Δηλαδή, τώρα μας περιμένουν οι ρηγάδες. Έλα, ρηγάδες, έλα. Δικιά μου, θέλω να μιλήσουμε λίγο. Ναι, πάμε κι εμείς. Πού πάτε ρε κορίτσια, καθίστε λίγο έτσι να γνωριστούμε καλύτερα. Sorry, φίλε. Είμαστε λεσβείες. Έλα ρε μωρό, έλα ρε μωρό, σε εδώ είμαι γαμοντρέπα. Θα σου πω αυτή η αλήθεια το είπε τώρα αυτό. Είναι. Ωχ, Θεέ μου. Μελτό. Τι είναι να πω. Α, ναι, πάω λίγο στο μπάνιο εγώ. Αχ, πάω στο μπάνιο. Λουκιά μου, θέλω να σου ζητήσω συγγνώμη. Χτες
Ήπια και είχα πολύ καιρό να πιω και έλεγα βλακίες συνέχεια και έκανα. Ό,τι έκανες, έκανες. Κι εγώ ίσως να ήμουν λίγο υπερβολική. Ναι, ήμουνα εγώ λάθος. Εσύ σωστή ήσουνα. Θα με συγχωρέσεις? Καλά, δεν έκανες και κανένα έγκλημα. Μα καθόλου εγωισμό δεν έχει αυτή την έριξε κατευθείαν. Σ' αγαπάω πολύ. Κι εγώ. Όποιος πει πρώτος αγαπώ χάνει, έτσι είναι. Μισό λεπτό. Έρχομαι. Τι έπαθες? Θα σου πω, μισό λεπτάκι. Έλα, κλείστε το. Τα βρήκαμε. Μα έπεσες κι εσύ κατευθείαν. Δεν μας άφησες να το διασκεδάσουμε λίγο. Έπρεπε να τον αφήσει να ταπεινωθεί κι άλλο. Δεν υπήρχε λόγος. Τι μετάπληξη δικιά σου, Με ζηλεύει παθολογικά, ρε φίλε. Εντάξει, την καταλαβαίνω, τη δικαιολογώ. Τι να κάνει. Είσαι σίγουρη θες να το κλείσω? Πώς να αντέξεις, σαν τη μάνα σου κάνει. Είναι κολλημένη μαζί μου, φίλε. Είναι πολύ καψούρα, ρε παιδί μου. Τι μας λες? Θέλα, έτσι, ασφικτιό. Μήπως ρε παιδάκι μου, τον πιέσεις κι εσύ λίγο, έτσι έκανε και η αδερφή μου. Κάτσε να ακούσουμε. Πόσο καιρό δεν μέναμε μαζί, ήμασταν μια χαρά. Εντάξει. Από τότε που ήρθαμε εδώ πέρα, έχουμε κανένα 2 μήνες, δεν μπορώ, έχω τρελαθεί, έχουμε καταντήσει σαν τους γονείς μου. Να σου πω, η συμβίωση δεν λέει τελικά. Για να το κάνεις 3 φορές τη βδομάδα με τον άλλον, τον τρως στη μάπα όλο τον καιρό. Εδώ έχει ένα δίκιο. Πολύ ρομαντικός τύπος, Θα κανονίσεις Το κρεβάτι κάτι. πώς είναι, καλή. Όχι, δεν θα το κάνει. Αλφάδι. Πάρα πολύ καλή. Έλα ρε, πιο καλή από τη Χριστίνα. Εντάξει, η Χριστίνα ήταν άλλος. Η Χριστίνα ήταν μεταξύ μας τώρα πολύ Χριστίνα. Από τη Δανάη καλύτερη όμως. Δανάη ήταν αλλιώς. Είχε αυτό έτσι το πρόστιχο, το έκφυλο, ρε παιδί μου, που σαν έμουν τα λαμπάκια. Θες να βουτήξεις κατευθείαν στο ψυχό. Φτάνει. Αρκετά άκουσα. Τσάκισέ τον! Παρεκδίκηση για όλες μας! Να πάρεις και να γλύψεις και το κόκαλο, καταλάβεις. Έξω. Γιατί αγάπη μου, τι έγινε? Έξω, είπα τώρα. Γιατί μωρό μου, τι έπαθες? Θα σου κάνω τη χάρη να σε αφήσω να φτιάξεις τη βαλίτσα σου. Και όταν γυρίσω σπίτι μου, να μη σε βρω εδώ. Τώρα έγινε σπίτι σου. Έγινε!